Καλησπέρα σας. Καλησπέρα Ε, σας. Είμαστε εδώ με τον κύριο Νάσο Μάκιο από την εταιρεία Κλίμης που έχει έδρα την Καλαμάτα. Θα κάνουμε μία μικρή κουβέντα στο πλαίσιο του ευρωπαϊκού έργου χρηματοδοτούμενου από το Erasmus Plus που ονομάζεται Ecofamilies και ο στόχος του είναι να προετοιμάσει οικογένειες και εκπαιδευτές, επιμορφωτές πάνω σε ζητήματα που αφορούν το περιβάλλον και την προστασία του και φυσικά ενσωματώνει και ορισμένες τεχνολογίες τεχνητής νοημοσύνης. Να σας ευχαριστήσω πολύ για αυτήν την κουβέντα. Θα σας δώσω το λόγο να μου πείτε λίγα πράγματα για σας και μετά θα προχωρήσουμε στις ερωτήσεις. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κυρία Και εγώ. Λότση, για την πρόσκληση. Όπως είπατε, είμαι ο Νάσος Μάκιος, εργάζομαι στην εταιρεία Κλίμης. Είμαι φυσικός με μεταπτυχιακές σπουδές στη βιοοικονομία, κυκλική οικονομία και βιώσιμη ανάπτυξη και πρεσβευτής του Ευρωπαϊκού Συμφώνου για το Κλίμα. Ε, Ναι, φτιάχνουμε ένα προϊόν το οποίο είναι φιλικό ως προς το περιβάλλον εδώ και πάνω από 30 χρόνια και μέσα στις δράσεις μου και ως προσβευτής του Ευρωπαϊκού Συμφώνου προσπαθούμε να ενημερώσουμε για το τι είναι η κλιματική αλλαγή, τι είναι η κυκλική οικονομία και πώς μπορούμε να τα εφαρμόσουμε αυτά στη ζωή μας, γιατί προκειμένου να αλλάξουμε αυτό που βιώνουμε τα τελευταία χρόνια πολύ έντονα, όπως είναι η κλιματική αλλαγή, θα πρέπει και εμείς οι ίδιοι να δραστηριοποιηθούμε προκειμένου να μπορέσουμε να κάνουμε αυτή τη μετάβαση, τη λεγόμενη βιώσιμη ανάπτυξη. Τέλεια. Πάρα πολύ ωραία. Να πω επίσης ότι αύριο Παρασκευή 21 Φεβρουαρίου θα μιλήσετε σε ένα συνέδριο που αφορά την κλιματική αλλαγή που γίνεται στο Ινστιτούτο Γκέτε, το οποίο και Ναι, αυτό έχει ένα ενδιαφέρον ναι, νομίζω. είναι η ετήσια συγκέντρωση των πρεσβευτών του Ευρωπαϊκού Συμφώνου για το Κλίμα. Είμαστε μια ομάδα ανθρώπων που μας έχει επιλέξει η Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Μμμ, Είναι πάνω από 1.000 άτομα τώρα σε όλη την Ευρώπη. Στην Ελλάδα είμαστε γύρω στα λίγο πάνω από τα 60 άτομα, όπου μμμ. όλοι μαζί προσπαθούμε με δικού μας, με θελοντικό τρόπο, με τρόπο που εμείς καθημερινά το κάνουμε στη ζωή μας και από την εργασία μας, αλλά και από τον τρόπο ζωή μας, να δείξουμε τις επιπτώσεις κλιματικής αλλαγής και πώς μπορούμε να μετριάσουμε ή να προσαρμοστούμε στις επιπτώσεις. Χωρίς Μάλιστα. τη συμμετοχή όλων των εμπλεκομένων φορέων, όλων των ανθρώπων, αυτό δεν είναι εφικτό. Άρα όλοι πρέπει να βάλουμε το λεγόμενο λιθαράκι μας Σωστά. προκειμένου να μπορέσει να γίνει αυτή η μετάβαση. Τέλεια. Οπότε μιλάμε για αυτήν την περιβόητη και πολυπόθητη κλιματική ανθεκτικότητα. Σωστά. Ακριβώς, ναι. Προσπαθούμε έτσι να χτίσουμε όλοι. Χαίρομαι πολύ γιατί επιβεβαιώνεται ότι είστε ένας από τους κατάλληλους ανθρώπους για να κάνουμε αυτό το podcast. Ε, Οπότε νομίζω πως μπορούμε να περάσουμε στις ερωτήσεις. Ωραία. Ε, η πρώτη ερώτηση είναι πώς μπορούν οι καταναλωτές να αναγνωρίσουν τα φιλικά προς το περιβάλλον προϊόντα. Ουσιαστικά έχει να κάνει λίγο με το awareness. Ακριβώς, ναι. Όπως είπα και στην αρχή, εμείς είμαστε μια εταιρεία που φτιάχνει ένα καινοτόμο προϊόν. Ουσιαστικά, χωρίς να χρησιμοποιούμε ξύλα, παράγουμε κάρβουνο από τα υπολείμματα του καρπού της ελιάς. Πώς το αναγνωρίζει αυτό ο καταναλωτής ή πώς αναγνωρίζει διάφορα προϊόντα τα οποία βρίσκονται στην ελληνική αγορά και στη διεθνή αγορά, ότι είναι φιλικά στο περιβάλλον. Δεν τα αναγνωρίζει, να σας πω την Μμμ. αλήθεια. Γιατί ο καταναλωτής δεν έχει εκπαιδευτεί να γνωρίζει ποιες είναι οι σωστές ετικέτες σήμανσης πάνω στη συσκευασία προκειμένου να δει ότι όντως πραγματικά είναι φιλικό το προϊόν προς το περιβάλλον. Γιατί μπορεί ένα προϊόν να είναι τελική του μορφή να γράφει ότι είναι φιλικό στο περιβάλλον, αλλά ο τρόπο για να κατασκευαστεί, οι πρώτε ύλε που χρησιμοποίησαμε, η ενέργεια που δαπανίσαμε, το νερό που δαπανίσαμε για να μπορέσουμε να το φτιάξουμε, έρχεται σε αντίθεση με το τελικό προϊόν. Στην Ευρώπη Βεβαίως. υπάρχει το λεγόμενο eco-label, η Μμμ. ετικέτα, η πράσινη συσκευασία. Υπάρχουν συγκεκριμένε κατηγορίες προϊόντων, όπως είναι τα λιπαντικά, τα καθαριστικά, η δικηπουρικής, όπου κάθε επιχείρηση μπορεί να ενταχθεί σε αυτό το label, να μπορεί να έχει αυτό το label. Βέβαια, για τις επιχειρήσεις αυτό είναι κάποιο κόστος. Μμμ. Ε, ή ακόμα κάποιες επιχειρήσεις μπορούν να ενταχθούν στα λεγόμενα συστήματα περιβαλλοντολογικής διαχείρισης, δηλαδή είναι κάποια συστήματα που πιστοποιούν την επιχείρηση ότι είναι φιλική ως προς περιβάλλον, όπως το ISO το 14001 και το σύστημα οικολογικής διαχείρισης και ελέγχου, το EMAS, το λεγόμενο Eco Management and Audit Scheme. Όλα αυτά τα συστήματα διαχείρισης
είναι εθελοντικά. Δηλαδή οι εταιρείε τα τρέχουν εθελοντικά. Δεν του το επιβάλλει κανένα. Αλλά Α, είναι ένα τρόπο πιστοποίηση ότι η εταιρεία πραγματικά θέτει περιβαλλοντικούς στόχους, προσπαθεί να μειώσει το περιβαλλοντικό της αποτύπωμα, να γίνει πιο πράσινη και πιστοποιείται για αυτό το πράγμα. Γιατί ο καθένας στη ωραία. συσκευασία μπορεί να γράψει ό,τι θέλει. Είναι το Μμμ, λεγόμενο greenwashing και να ισχυριστεί ό,τι θέλει. Χωρίς να υπάρχουν λοιπόν δεδομένα και χωρίς να μπορέσουν να πιστοποιούνται αυτά τα δεδομένα, μμμ. δεν μπορούμε να πούμε ότι ένα προϊόν όντως είναι φιλικό στο περιβάλλον ή όχι. Και το άλλο θέμα βέβαια που έθιξα στην αρχή είναι ότι ναι, μεν έχει την ετικέτα, αλλά ο καταναλωτής δεν ξέρει τι είναι αυτό το σηματάκι που βλέπει πάνω στην ετικέτα. Άρα πρέπει να εκπαιδεύσουμε Μάλιστα. και τον καταναλωτή να Ναι, μπορεί να διακρίνει τις σωστές ετικέτες. μάλιστα. Μου δίνετε την τέλεια πάσα για τη δεύτερη ερώτηση που έχει να κάνει με το αν πραγματικά είναι αξιόπιστες αυτές οι ετικέτες. Με την έννοια ότι εγώ, ας πούμε, που δεν θεωρώ τον εαυτό μου ειδήμονα σε τέτοια θέματα. Ακόμα και αν δω μια ετικέτα, δεν είμαι σε θέση να κρίνω κατά πόσο αυτό το προϊόν στα στάδια της ανάπτυξής του, τέλος πάντων, ή όταν βγήκε στην παραγωγή, κάποιοι μπορεί να διένυσαν εκατοντάδες χιλιάδες χιλιόμετρα. Άρα, ουσιαστικά, πόσο πράσινο μπορεί να είναι αυτό το προϊόν όταν αριστερά και δεξιά φορτηγά μεταφέρουν διάφορες πρωτεσίλες. Αλλά σε κάθε περίπτωση, εσείς, ας πούμε, που είστε μέσα στο χώρο, θεωρείτε ότι όλες αυτές οι ταμπέλες είναι αξιόπιστες και ότι εγώ πρέπει να ησυχάσω όταν καταναλώνω ένα προϊόν με μια τέτοια ταμπέλα? Φοβάμαι πως όχι. Υπάρχουν οι ταμπέλες, είναι ο καθένας βάζει όποια ταμπέλα θέλει πάνω. Μπορεί να Μμμ. βάλει ότι όταν δεν υπάρχει έλεγχος, ωραία, ο καθένας Ναι. μπορεί να ισχυριστεί ότι το προϊόν του είναι eco-friendly, είναι φτιάχνει τη συσκευασία του από 100% ανακυκλώσιμο υλικό, Μμμ. ή ότι μειώνει τις εκπομπές διοξιδίου του άνθρακα. Αν αυτό τώρα δεν πιστοποιηθεί από κάποιον, πολύ Ναι. δύσκολα θεωρείται πράσινο. Οκ. Το να μπορέσει ο καταναλωτής να ξεχωρίσει αν όντως αυτό το προϊόν είναι καλό ή κακό, Μμμ. θα πρέπει να εξαρτάται κατά μεγάλο βαθμό από το ίδιο το επίπεδο μόρφωσης που έχει πάνω για αυτό το κείμενο. Δηλαδή, φανταστείτε μας, η δικιά μας συσκευασία που φτιάχνεται από τα κουκούτσια της ελιάς, βρίσκεται δίπλα στη συσκευασία από ξυλοκάρβουνο. Το Μμμ. ξυλοκάρβουνο δεξιά έχει έρθει από τρίτες χώρες όπως είναι Αφρική, Βραζιλία, Μεξικό και ούτω καθεξής. Το δικό μας φτιάχνεται εδώ που είμαστε, τοπικά. Ναι. Μμμ. Άρα, από τη στιγμή που ένα προϊόν είναι τοπικό και δεν Μμμ. έρχεται από την άλλη άκρη του κόσμου, αν το βάλει κάποιο λογικά, καταλαβαίνει αυτό που είπατε κι εσείς, είναι ότι είναι ακριβώς δίπλα μας. Δεν χρειάζεται να το φέρουμε Ναι. από την άλλη άκρη του κόσμου, που Μμμ. ξοδεύουμε του κόσμου τις εκπομπές διοξιδίου του άνθρακα Καύσιμο. από την παραγωγή του, να κόψουμε δέντρα, να το μεταφέρουμε, να το βάλουμε στα πλοία, να έρθει εδώ, να έρθει με άλλο μεταφορικό μέσο στο σούπερ μάρκετ για να μπορέσουμε εμείς να το πάρουμε. Κάποια στιγμή θα βγουν και τα λεγόμενα ψηφιακά πιστοποιητικά πάνω στις συσκευασίες, όπου όπως πάμε και αγοράζουμε μία σοκολάτα ή κάποιο προϊόν το οποίο πάνω μας γράφει πόσες θερμίδες έχει, κάποια Α, στιγμή θα μπει, δηλαδή παίζει ρόλο και πόσο διάκριτο είναι ένα σήμα για να μπορέσει ο άλλος να καταλάβει τι ακριβώς είναι. Άρα αν θα μπει κάποιο τέτοιο σηματάκι ή όπως μμμ. μιλάμε για ενεργειακή απόδοση των σπιτιών μας και βλέπουμε A, B, C με το χρώμα Ναι, κόκκινο, σωστά. πράσινο, Της πορτοκαλί. διαβάθμισης. Ακριβώς. Όταν λοιπόν μπει ένα τέτοιο σηματάκι πάνω σε κάθε προϊόν και μας λέει ότι καταναλώθηκε νερό τόσο και μας είναι με κίτρινο Ναι. χρώμα, καταναλώθηκε Μμμ. ηλεκτρική ενέργεια τόση, άλλο Μμμ. χρωματάκι. Άρα με αυτόν τον τρόπο, με ένα πολύ πιο απλό τρόπο, θα Ναι. μπορέσουμε να δείξουμε να μπορέσει ο καταναλωτής να καταλάβει ότι αυτό έχει όντως κάποια περιβαλλοντολογική αξία καλύτερη, δηλαδή έχει μειωμένη Ναι. περιβαλλοντολογικό αντίκτυπο, άρα θα το προτιμήσω. Και βέβαια σημαντικό ρόλο παίζει και η τιμή, εντάξει, κακά τα ψέματα. Ναι. Που Ούτως ή είναι λίγο άλλως δυσανάλογη ή τα αντιστρόφως ανάλογη οργανικά ορισμένα. προϊόντα, τα βιολογικά προϊόντα είναι πιο ακριβά σε σχέση με τα προϊόντα που βρίσκουμε Συμβατικά. καθημερινά στο μαγαζί. Άρα θα πρέπει να αλλάξει και λίγο το σύστημα, το πώς βλέπουμε, αν θέλουμε όντως να κοιτάμε περισσότερο το περιβαλλοντολογικό αντίκτυπο και όχι το οικονομικό. Όπως ξέρετε, Μμμ. οι πυλώνες της βιώσιμης ανάπτυξης είναι τρεις. Οικονομία, κοινωνία και περιβάλλον. Οπότε Μμμ. θα πρέπει όλα αυτά να τα ισορροπήσουμε για να πετύχουμε τη λεγόμενη βιωσιμότητα. Κατάλαβα τι λέτε. Οκ. Ε, νομίζω ότι ξανά έχω τον τέλειο τρόπο για να σας πάω στην τρίτη μου ερώτηση, η οποία απευθύνεται ουσιαστικά σε γονείς και οικογένειες που είναι η ομάδα στόχος στο πλαίσιο αυτού του έργου.
Και αντιλαμβάνομαι ότι η απάντηση είναι η εκπαίδευση αυτή καθ' αυτή, αλλά η ερώτηση είναι τι μπορούν να αλλάξουν οι γονείς και οι οικογένειες στα νοικοκυριά τους για να γίνουν πιο φιλικά προς το περιβάλλον. Δηλαδή, εγώ θεωρώ, ας πούμε, ότι κάνω ό,τι μπορώ να έχω ορισμένες συνήθειες οι οποίες θεωρούνται βιώσιμες ή πιο φιλικές προς το περιβάλλον, τι κάνω με τη διαχείριση των υπολειμμάτων των τροφών, ότι ενημερώθηκα για την κομποστοποίηση. Εντάξει, είναι πολύ ωραία αυτά. Αλλά γενικά σε μια σταθερή βάση ή εν πάση περιπτώσει σε μια βάση η οποία κλιμακώνεται προς το καλύτερο. Τι πιστεύετε ότι πρέπει να κάνει μια οικογένεια για να μπορέσει το νοικοκυριό της να θεωρείται πιο φιλικό προς το περιβάλλον? Η οικογένεια ουσιαστικά πρέπει να μάθει να ζει, να μάθει να ζει έναν άλλο τρόπο ζωής. Δυστυχώς ζούμε σε μια υπερκαταναλωτική κοινωνία, Μμμ. όπου μας έχουν βάλει στο μυαλό μας να αγοράζουμε συνέχεια πράγματα τα οποία Σωστά. δεν χρειαζόμαστε, Μμμ. δεν τα θέλουμε. Ή πάμε στο σούπερ μάρκετ και βλέπουμε συνέχεια προσφορές, είναι ένα δώρο. Μμμ. Το αγοράζουμε, θα μας μείνει στο τέλος, θα το πετάξουμε. Δεν Ναι. έχουμε μάθει να ξεχωρίζουμε τις ετικέτες στα τρόφιμα. Παραδείγματος χάρη, μια ετικέτα σε ένα τρόφιμο λέει ανάλωση κατά προτίμηση πριν. Δεν σημαίνει ότι αν περάσει την ημερομηνία έχει χαλάσει. Μπορώ να το φάω και μία-δύο εβδομάδες αργότερα, Ναι. δοκιμάζοντάς τα. Ενώ όταν υπάρχει κατανάλωση έως, άρα Μμμ. έχει λήξει. Άρα, όταν πάμε, ας πούμε, παραδείγματος χάρη στο σούπερ μάρκετ να ψωνίσουμε, να έχουμε φτιάξει μια λίστα, γιατί το μεγαλύτερο πρόβλημα πλέον στα οργανικά μας απόβλητα, μια και είμαστε μια κοινωνία που έχει δημιουργήσει ένα τεράστιο βουνό από απόβλητα και δεν Ναι. μπορούμε να τα διαχειριστούμε, είναι πρώτον η πρόληψη, να μην τα δημιουργούμε. Στην κυκλική Σωστά. οικονομία, να ξέρετε, προσπαθούμε να μην δημιουργούμε απόβλητα ή αν τα απόβλητα που δημιουργούμε ουσιαστικά είναι πρώτες ύλες για να φτιάξουμε νέα προϊόντα. Μμμ. Άρα λοιπόν θα πρέπει να ψωνίζουμε τα απολύτως απαραίτητα, Ναι. ωραία, να μπορέσουμε να μάθουμε τους τρόπους αντιμετώπισης των προβλημάτων, δηλαδή παραδείγματος χάρη, όπως είπατε, αναφέρατε πριν για τα απόβλητά μας, να μπορέσουμε να κάνουμε κομποστοποίηση καλύτερη, να κάνουμε ανακύκλωση καλύτερη, να έχουμε κάνει πρόληψη να μην τα δημιουργούμε τα απόβλητα εξ Α. αρχής, να κλείνουμε τις συσκευές μας, παραδείγματος χάρη, που είναι ανοιχτές σε stand-by mode και Μμ. καταναλώνουν ενέργεια, να μην αφήνουμε το νερό όταν πλένουμε, παραδείγματος χάρη, τα δόντια μας να τρέχει, Ναι. να αποθηκεύουμε νερό. Τα επόμενα χρόνια που έρχονται, λόγω της κλιματικής κρίσης, το νερό θα είναι πάρα πολύ πολύτιμο και πολύ δυσέβρετο. Άρα θα πρέπει να αρχίσουμε να αλλάζουμε τον τρόπο ζωής μας και να προσπαθούμε να καταναλώνουμε όσο το δυνατόν λιγότερα ενέργεια, για οι μεγαλύτερες εκπομπές αερίων διοξιδίου του άνθρακα παράγονται από τον τρόπο που δημιουργούνται από τον τρόπο που παράγουμε την ενέργειά μας. Μμμ. Να μονώσουμε καλύτερα τα σπίτια μας, να μην έχουμε απώλειες, Α, γιατί ένα απώλειες. μεγάλο ποσοστό εκπομπών διοξιδίου του άνθρακα προέρχεται από τα ίδια μας τα σπίτια για θέρμανση ή για ψήξη. Εδώ στην Καλαμάτα έχουμε περισσότερη ανάγκη από ψήξη, γιατί τα Το τελευταία καλοκαίρι. χρόνια την κλιματική αλλαγή τη νιώθουμε πάρα πολύ έντονα, κυρίως στους καλοκαιρινούς μήνες με υψηλές θερμοκρασίες. Μμμ. Άρα λοιπόν θα πρέπει να ξέρετε, τα παιδιά στο σχολείο τα μαθαίνουν αυτά τα πράγματα και μάλιστα τα παιδιά είναι κοινωνοί στους πιο μεγάλους να μπορέσουν να κάνουν πράγματα. Αλλά Ναι. αν και το σύστημα δεν βοηθήσει όλο αυτό το πράγμα, δηλαδή αν υπάρχουν κάδοι για κομποστοποίηση, να παίρνουμε τα οργανικά μας Ναι. απόβλητα, αν δεν υπάρχει καλύτερο σύστημα ανακύκλωσης, να ξέρετε ότι σε παγκόσμια κλίμακα μόνο το 9% των πλαστικών ανακυκλώνεται. Μμ. Να μειώσουμε τη χρήση πλαστικού. Παραδείγματο χάρη, τα παιδιά μα όλοι τα στέλνουμε στο σχολείο έχοντα το δικό του παγουράκι και δεν Μμ. καταναλώνουν. Ακριβώ. Άρα και εμεί να έχουμε το δικό μα παγουράκι. Να πάμε στη λογική τη επαναχρησιμοποίηση. Να μην παίρνουμε πλαστικά μια χρήση όταν αγοράζουμε τον καφέ μα, αλλά να έχουμε το δικό μα Α, ποτήρι. Ή να δίνουν τα καταστήματα ένα ποτήρι όπου όλα τα μαγαζιά να είναι συγκεντρωμένα με αυτή τη λογική και το ποτήρι οπουδήποτε και να πάω να μπορώ να το δώσω πίσω και να μου δώσουν ένα καινούριο. Άρα λοιπόν υπάρχουν μοντέλα και στο πλαίσιο της ναι. εφαρμογής της κυκλικής οικονομίας υπάρχουν μοντέλα τα οποία μπορούν να αλλάξουν τον τρόπο ζωής μας. Παραδείγματος χάρη, τα προϊόντα πλέον θα πρέπει να σχεδιάζονται με τέτοιο τρόπο ώστε να είναι ανθεκτικά, να μην χαλάνε εύκολα. Άρα θα πρέπει σαν καταναλωτές εμείς να ψάχνουμε να βρούμε προϊόντα τα οποία είναι ανθεκτικά. Στη Γαλλία υπάρχει ο δείκτης επισκευασιμότητας. Δηλαδή, όταν πας σε ένα σούπερ μάρκετ και θες να αγοράσεις μια ηλεκτρονική συσκευή, ένα Μμμ. λάπτοπ, σου γράφει ότι έχει ένα βαθμό, μια βαθμολογία από το 0 έως το 10, που σου Μμμ. λέει με 10 επισκευάζεται εύκολα, αν η βαθμολογία του είναι χαμηλή, με Ναι. 3 δεν επισκευάζεται εύκολα. Άρα ο καταναλωτής αμέσως θα πάει να οδηγηθεί στη συσκευή όπου επισκευάζεται εύκολα, γιατί πλέον τα επόμενα χρόνια οι πρώτες ύλες
δεν θα μας φτάνουν για να αξιοποιήσουμε τις ανάγκες μας. Οι επόμενες γενιές λοιπόν δεν θα έχουν τις πρώτες ύλες για να μπορέσουν να έχουν τα αγαθά που έχουμε εμείς τώρα. Κατάλαβα τι λέτε. Άρα Ναι, ο ναι. τρόπος που λειτουργούμε τώρα θέτει σε κίνδυνο τις επόμενες γενιές. Ωραία. Και αντιλαμβάνομαι και χαίρομαι πολύ γιατί οι απαντήσεις σας έχουν καλές πρακτικές και από το εξωτερικό και από τις γνώσεις σας, τις σπουδές σας, το δίκτυό σας φαντάζομαι, που φανερώνουν ότι οι τρόποι υπάρχουν και ότι μάλλον είναι θέμα κουλτούρας. Ακριβώς. Δηλαδή, Πρέπει τι να αλλάξει κουλτούρα το... έχουμε στο σπιτικό μας, πώς εκπαιδεύουμε τα παιδιά μας, πώς αυτό έχει ένα follow-up στο σχολείο και μετά στην κοινωνία και μετά στην Ακριβώς. εργασία, Κάθε γιατί... οικογένεια, παραδείγματο χάρη, έχει δύο αυτοκίνητα. Θα πρέπει να Ναι. μάθουμε να μετακινούμαστε με τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Αλλά θα πρέπει τα μέσα μαζικής μεταφοράς να είναι φτιαγμένα με τέτοιο τρόπο ώστε να μπορούν να εξυπηρετήσουν. Όλα Μμμ. είναι μια λυσίδα, ένας κρίκος. Δηλαδή, Ναι, ναι. όλοι μαζί είναι και ο 17ος στόχος της βιώσιμης Στόχος ανάπτυξης. ανάπτυξης. Όλοι μαζί θα πρέπει να συνεργαστούμε προκειμένου να μπορέσουμε να επιτύχουμε κάτι για τις μελλοντικές γενιές. Γιατί οι άνθρωποι θα συνεχίσουν να Ναι, ναι, υπάρχουν. ναι, σωστά. Ωραία. Το θέμα είναι εμείς τι θα έχουμε αφήσει στη θέση του και διαχείριση των φυσικών πόρων Ακριβώς. Ο μέχρι που πλανήτης, θα να ξέρετε, θα φτάσουμε. συνεχίσει να υπάρχει. Θέλουμε ή δεν θέλουμε. Οι άνθρωποι Ναι, δεν ξέρω αν θα συνεχίσουν να υπάρχουν πάνω σε αυτόν τον ναι. πλανήτη. Με τον τρόπο Αυτό που είναι ήδη εμείς μια τεράστια κουβέντα. ζούμε. Ναι, ναι, σωστά, σωστά, πολύ σωστά. Ωραία, οπότε για να κλείσουμε θα πάμε στην τέταρτη ερώτηση, η οποία επίσης θεωρώ ότι είναι για σας με την έννοια της τοπικής παραγωγής και κατά πόσο εσείς, εντάξει, με καλύψατε ως προς το τι κάνετε εσείς ως επιχείρηση. Εφόσον αξιοποιείται ουσιαστικά το κουκούτσι της ελιάς, αυτό σημαίνει ότι ούτε αυτό πάει χαμένο, ούτε καν αυτό δεν πάει χαμένο, που στο μυαλό μας θα μπορούσε, ένα. Και προφανώς όλο αυτό έχει έτσι μια εφαρμοσμένη κυκλική οικονομία. Παρ' όλα αυτά, επειδή είστε του χώρου, θα έχετε φαντάζομαι μια αίσθηση στην Ελλάδα, ας πούμε, η τοπική παραγωγή πιστεύετε ότι γενικά είναι φιλική προς το περιβάλλον. Πού θα κατατάσσετε την Ελλάδα? Όχι απαραίτητα σε θέση 32η ή Ναι, όχι. 101η, Κοιτάξτε να δείτε. καταλάβατε. Η βιολογική καλλιέργεια έχει αναπτυχθεί πολύ τα τελευταία χρόνια. Ιδίω εμά σε μια περιοχή που είμαστε που έχει πάρα πολύ ελιά, στην Καλαμάτα. Μμμ. Υπάρχουν πολλοί πλέον παραγωγοί οι οποίοι πηγαίνουν προς τη βιολογική καλλιέργεια. Μμμ. Σίγουρα η δημιουργία τέτοιων προϊόντων δίνει προστιθέμενη αξία στα Ωραία. προϊόντα. Ούτως ή άλλως φημιζόμαστε για την ποιότητα του λαδιού μας. Ναι, Εδώ σωστά. και όχι μόνο, υπάρχουν και άλλα προϊόντα. Υπάρχει κρασί, υπάρχει σταφίδα στην περιοχή της Πελοποννήσου. Υπάρχουν πολλά προϊόντα. Ε, Οτιδήποτε φτιάχνουμε εδώ, θα πρέπει Μμ. να μπούμε και στην κουλτούρα να το καταναλώνουμε. Γιατί σαν Έλληνες, παρότι έχουμε μεγάλη παραγωγή, η τρίτη, η τέταρτη χώρα είμαστε σε παγκόσμιο επίπεδο που παράγουμε λάδι, ωστόσο καταναλώνουμε πολύ λιγότερο λάδι από ότι Ναι. παράγουμε. Οπότε, αν εμεί στα τοπικά μας καταστήματα, γιατί να ξέρετε, είναι αυτό που είπαμε πριν, δεν είναι λογικό να φέρνουμε λάδι από την άλλη άκρη του κόσμου για να την καταναλώσουμε Α, εδώ. Εφόσον το έχουμε εδώ, άρα θα πρέπει να το προωθήσουμε στα μαγαζιά μας, στα εστιατόρια μας, στην εστίαση, μμμ. προκειμένου να μπορεί να καταναλωθεί. Και βέβαια, εφόσον καταναλώνεται σε μια. Όλα οι πρώτες ύλες που παράγουμε από τρόφιμα είναι σε απόσταση 30, 40, 50 χιλιόμετρων από την περιοχή που ζούμε, Ναι. αυτό συνεισφέρει στη μείωση των εκπομπών, γιατί δεν φέρνουμε προϊόντα από την άλλη άκρη του κόσμου προκειμένου να τα καταναλώσουμε. Και βέβαια τα εποχικά προϊόντα που παράγει κάθε περιοχή της, παράγει τα εποχικά προϊόντα τα οποία ουσιαστικά θα πρέπει και εμείς οι ίδιοι να τα προωθήσουμε, γιατί πιστέψτε η περιοχή της Μεσσηνίας εδώ και γενικά της Πελοποννήσου έχει πάρα πολλά προϊόντα τα οποία ουσιαστικά δεν τα γνωρίζει ο κόσμος, δεν καταναλώνει και πάμε στην τακτική ότι κάθε κατάστημα προωθεί μόνο τα προϊόντα τα οποία είναι σε εισαγωγικά διάσημα ας πούμε και θα πρέπει να τα Μμμ. έχει προκειμένου να μπορέσει να λειτουργήσει. Όλο αυτό Άρα το κυκλικό. Ναι. ακριβώς. Τα τοπικά προϊόντα λοιπόν θεωρώ ότι η Ελλάδα μας έχει πάρα πολλά τοπικά προϊόντα και νομίζω θα Μμμ. πρέπει και εμείς οι ίδιοι να μάθουμε να τα καταναλώνουμε και να Ναι. μην γινόμαστε έρμεο των μεγάλων προσφορών που υπάρχουν στα καταστήματα, στα σούπερ μάρκετ και να πηγαίνουμε να αγοράζουμε πτήρια, κρασιά, λάδια από άλλες περιοχές ενώ γνωρίζουμε ότι η ίδια μας η περιοχή έχει πάρα πολύ καλή ποιοτική πρώτη ύλη και μπορούμε να Ναι. την αξιοποιήσουμε ανάλογα.
Και είναι και προϊόντα διακεκριμένα και στο εξωτερικό. Δηλαδή, μας ξέρουν στο εξωτερικό, ας πούμε, Ακριβώς, για την υπάρχουν πάρα γραβιέρα. πολλές. Και γιατί να πάμε να φάμε το τυρί από τη Γαλλία, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι Σίγουρα δεν αυτό δεν μπορούμε να είναι. καλύψουμε την παγκόσμια παραγωγή, αλλά Ναι, τουλάχιστον γνωρίζουμε ότι η μεσογειακή ούτως ή άλλως διατροφή είναι διάσημη και μπορεί να προσφέρει θετικά στην ίδια μας την υγεία. Εντάξει, μην το κοιτάμε μόνο από σωστά. θέμα κατανάλωση, αλλά και από θέμα υγείας. Σωστά, πολύ σωστά. Οπότε κάναμε και αυτήν την παραμετροποίηση που ξεπερνάει λίγο τα όρια της κουλτούρας, της παιδείας, της εκπαίδευσης και όλα αυτά και προσπαθούμε λίγο να δούμε και τι αντίκτυπο έχει αυτό σε εμάς, στο πόσο ουσιαστικά στηρίζουμε την τοπική παραγωγή, στο πόσο καλό κάνουμε σε εμάς και στον πλανήτη έτσι, σε ένα δεύτερο επίπεδο ανάγνωσης. Νομίζω ότι είμαστε και εντός χρόνου και καλύψαμε και τις ερωτήσεις και οι απαντήσεις σας ήταν εξαιρετικές, μία καλύτερη από την άλλη. Ευχαριστώ Ε, πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ πολύ για αυτή την ευκαιρία. Χάρηκα πάρα πολύ που σας ξαναείδα Και και εγώ θα χάρηκα. τα πούμε ξανά γιατί το Και καλή project... συνέχεια και καλή επιτυχία στο project. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ.